Jacob for Belgrade Throwdown scale category, world number 3. Let's count. Κράτα το εκεί εσύ. Έλα να το δείξουμε εδώ. Φαίνεται. Εντάξει, φάνηκε. Ωραία. Μην το αφήσεις απότομα. Δεν χρειάζεται να δείξω κάτι άλλο, Κιμπάρα, σωστά. Στο τέλος. Στο τέλος. Concept. Πατήσουμε το OK. Να έρθω από εδώ να φαίνεται και ο χρόνος. Δηλαδή όταν τελειώσει πρέπει να έρθεις κοντά να δείξεις τα θερμίδες μου. Πατάς OK και έχει 10 δευτερόλεπτα countdown. Αυτό έχει κλείσει. Πώς ανοίγει? Πώς ανοίγει αυτό? Περίμενε, κάτσε. Καλ θέλουμε. Ναι, καλ θέλουμε. Εντάξει. Ωραία. Okay. Λοιπόν, για έλα... Για τες. Είναι ο χρόνος. Πάμε. Τώρα ξεκίνησε. Δεν έχει νόημα. Έλα εσύ. Πάμε. Εγώ στο βγάλει 6 λεπτά. 10. 6 λεπτά είναι αυτό. Πάμε. Όταν κοντεύουν οι θερμίδες πείτε μου να πάω κοντά. Πάμε. Καλά μπροστά και δεν τον ελπίζουν, δεν τον ελπίζουν. Τελευταία δουλεύουν τα χέρια. Ναι. Πόσο? Πάμε. Εκεί τίνασε τα χέρια μπροστά, τίνασε τα χέρια. Γρήγορη επιστροφή τα χέρια. Τίνασε τα μπροστά. Έτσι. Αργά τα πόδια να επιστρέφουν. Τα χέρια γρήγορα, να μην τερμάσουν. Εκεί. Έτσι. Λοιπόν ακόμα, έλα, βγάζε αέρα. Βγάζε αέρα, μην ρίχνεις ρυθμό. Μην ρίχνεις. Κράτα το, πάμε. Πάμε. Έλα. Εκεί. Αυτό το ρυθμό, αυτό το ρυθμό. Κράτα. Κράτα. Να μην πέσει το 32. Πάμε. Πάμε, κράτα το. 10 παιχνίδες πήγανε. Δώσ' τα όλα τώρα, δώσ' τα όλα. Ό,τι έχεις. Πάμε. Ό,τι έχεις. Ό,τι έχεις. Πάμε, ό,τι έχεις. Τράβα, εσύ, τράβα. Βάλε πόδια, βάλε πόδια. Πόδια. Πάμε, έτσι. Έτσι, πάμε. Έλα, φαίνεται το νούμερο. Πάμε. Έλα. Τράβα. Πάμε. Τράβα. Πάμε, μπράβο. Μπράβο. Τίναξε χέρια. Πάμε. Όπα. Χέρια κάτω Πάμε. που βάλω τα χέρια. Και τίναξε τα κάτω. Πάμε. Τίναξε χέρια. Πάμε. Χέρια, τίναξε τα. Τίναξε τα χέρια σου, μην τα κάτασε πάνω. Τίναξε χέρια, τίναξε. Πάμε. Εσύ τίναξε χέρια στην επανάληψη. Τίναξε τα κάτω. Πάμε. Έτσι, μπράβο. Μην ξεχνάς τα χέρια. Πάμε. Άπειρο χρόνο. Θα σου λέω πότε θα παίρνεις, πότε θα κάνεις. Έλα. 7 τουλάχιστον. Τίναζε τα χέρια. Έλα, συνέχισε. Πάμε. Θα σου πω πότε. Πάμε. Άλλο ένα κάνε, ωραία, κάνε time.
Πάμε, πάμε. 3, 2, 1, πες πάλι. Πάμε. Πάμε. Έτσι. Τίναζε κάτω. Πάμε. Τίναζε τα γρήγορα κάτω. Κάνε διάλειμμα. Πάμε. Παίρνεις. Ωραία, χέρια κάτω. Έτσι, πάμε. Και κάτω την μπάλα να παίρνουμε. Κάτω την μπάλα. Πάμε. 40. Πάμε, 60 easy. Κοίταζε χέρια τα κατεβάζει. Έτσι. Ωραία, κοίταζε χέρια, κάνε διάλειμμα. Κάνε λίγο ακόμα διάλειμμα, λίγο ακόμα, μόλις που βγάλει. Άνετα τα 60, πάμε. 2, 1, δώστα όλα τώρα, ό,τι έχει. Ψηλά, πάμε. 4. 5. Κοίταζε χέρια. Δεν σταματάς. Μπράβο. Έλα, κοίταξε χέρια. Είσαι άνετα είσαι. Πάμε. Για τη σιγουριά πάμε. 62, 3, τουλάχιστον 10. Κάτσε χαμηλά, βάλε φτέρνα. Ωραία. Πάμε ρε. Πάμε, άλλα 10. Δεν σταματάς. Για κανένα λόγο. Πάμε. Έλα, δεν σταματάς. Πάμε, max τώρα. Πάμε. Λίγο 1. Μόλις σου πούμε stop, και εσύ δεν σταματάς. Πάμε. 6. Πάμε. 7. Πάτα. 8. Πάμε. 9. Ένα ακόμα. Stop. Μπράβο. Πάμε. Έλα, στη δυνατά. Σφίξε λίγο το πουλό. Δεν ήξερα, παιδιά. Τι ήταν. Καλά πήγα. Λίγο μόνο εσύ το μικρό βάλω. Και ασφάλεια. Λίγο μόνο εσύ. Απ' την άλλη το βάλες στο μικρό. Βάλε διαφημίσεις. Πάμε. Χρόνο να τραβάς, Ναι. Παρανάσε. Έχεις χρόνο. Αλλά δεν έχεις. Πάμε. Στόχος να πες. Τι σε αγχώνει. Αυτά είναι κιλά. Πες το. Πάρ' τα πάνω και άστα να πέσουν. Νόμιζα πάνω που λέει. Τώρα στα ελληνικά σε κατάλαβα. Πάμε. Βγάλε τα μικρά. Γρήγορα. Στο μυαλό σου είναι, δεν μπορείς. Πάρε τα 45 τώρα. Πάμε. Τραβήξατε τα κιλά. Μπράβο. Μπράβο. Έλα, κοίτα ψηλά. Πάμε. Μπράβο. Μπράβο.
Μπράβο, μπράβο. Πάρε χρόνο τώρα και βάλε και τα άλλα. Πάντα τώρα τα περίπτωση και τα μας. Θα σου πω ότι θα πεις, έχεις ακόμα. Στο 30, θα πεις, στο 9-30. Μέχρι το 10. Εντάξει. Σε μισό λεπτό πες. 40 δευτερόλεπτα ακόμα. Πάτησα να σου πήρες στα χέρια σου. Πήραν στα χέρια. Χαλάρωσε. Περίμενε ρε, περίμενε, έχεις. Δεν έχεις να φτάσεις κάτι. Στο 9,5 πες. Πώς το ετοιμάσαι σε 10. Όχι. Τι αυτό ή τίποτα. Πάμε. Έλα. Τάκης. Το μυαλό σου είναι για αυτά. Μυαλό μου είναι ξεκάθαρα. Μπράβο, μπράβο. Πόδια πάλι. Άστο, δεν πειράζει, εντάξει. Μαλάκα δεν γίνεται τώρα, πρέπει να με ωραία, 6 λεπτά. Έλα, άστο, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Έλα ρε στη, έλα. Έβρε, μπράβο, μπράβο. Μην πατήσεις, δείξτε τα κιλά. Τα άλλα ήταν, τα είχαμε δείξει πριν τα προηγούμενα. Τα κιλά. Έλα ρε μαλάκα, γιατί είμαστε αυτό. Το κλεινό, το κλεινό. Πάρα πόσο μιλάει. 15, 15, 5 kilograms and 10 φαίνεται, and 10 kilograms. Οκ.